Και η προδιαφήμιση της λύσης, κυρίες και κύριοι, πριν ακόμα πάνε στην Ελβετία, μια φαίνεται εκστρατεία πλέον, προτού προκύψει η λύση, για την διαφήμιση της. Αληθινή ανάπτυξη μόνο με τη λύση. Σαφής ο προσανατολισμός του Πρόεδρου Αναστασιάδη, γράφει στην πρώτη σελίδα η εφημερίδα Πολίτης. Σωστή προεργασία εισηγείται το ΔΝΤ στον υπότιτλο. ΔΝΤ είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Η άλλη υποστηρίκτρια του Αναστασιάδη εφημερίδα, η Αλήθεια, γράφει: το είπαν όλοι. Λύση ίσον μεγάλη ανάπτυξη. Αυτή τη φορά δεν μίλησαν μόνο οι δικοί μας πολιτικοί και οι οικονομολόγοι, αλλά μίλησαν και οι ξένοι, αυτοί που εκπροσωπούν τους κορυφαίους οικονομικούς θεσμούς του πλανήτη. Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, Ευρωπαϊκός Μηχανισμός Στήριξης, Κομισιόν, και όλοι τόνισαν πως με τη λύση του Κυπριακού η Κύπρος θα οδηγηθεί σε μεγάλη ανάπτυξη. Επίσης εξέφρασαν θαυμασμό για τα επιτεύγματά μας στον οικονομικό τομέα, με αποτέλεσμα η Κύπρος να βγει από την κρίση και να περάσει στην ανάπτυξη. Επισήμαναν ότι πρέπει να ολοκληρωθεί η μεταρρύθμιση σε όλους τους τομείς. Φωτογραφία του Αναστασιάδη, φωτογραφία του Κλάους Ρέγκλινγκ, φωτογραφία του Βιτσέντζο Κούζο, φωτογραφία του Τζέιμς Ρούπιν. Μεγάλη όμως του Αναστασιάδη, μικρότερες των υπολείπων τριών. Είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή ο κύριος Χρήστος Κληρίδης, διετέλεσε και ένα φεγγάρι σύμβουλος του Αναστασιάδη, πρώην βουλευτής. Κύριε Κληρίδη, καλή σας μέρα. Καλημέρα. Εσείς πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Βέβαια, αντί να δίνουμε προς τα έξω την εικόνα της πραγματικής φύσης της προδιαγραφόμενης λύσης, που δεν είναι τίποτε άλλο παρά μια ρατσιστική λύση, μια καθαρά διχοτομική λύση, η οποία βασίζεται πάνω σε δύο πολιτείες αμιγώς και εθνικά ξεκαθαρισμένες, μία στον νότο ελληνική και μία στον βορρά τουρκική, και να τονίζουμε το πόσο αυτή η φύση της λύσης είναι αντίθετη με το διεθνές δίκαιο, με το ευρωπαϊκό δίκαιο, με τις αρχές της δημοκρατίας, τα ανθρώπινα δικαιώματα. Εμείς ήδη έχουμε εγκαταστεί κοινωνοί και διαφημιστές αυτής της λύσης, αυτού του εκτρώματος. Συνεπώς, πάμε ακριβώς προς την αντίθετη κατεύθυνση, να βάλουμε τη θηλιά μέσα στο λαιμό μας και να δημιουργήσουμε κάτι το οποίο δεν θα είναι ούτε λειτουργικό ούτε βιώσιμο. Το υπόβαθρο του ή τα θεμέλια του, αν θέλεις, θα είναι σαφρά και δεν έχει καμία προοπτική επιβίωση. Όλα δε αυτά που έχεις πει προηγουμένως περί ανάπτυξης και η λύση θα φέρει την ανάπτυξη κτλ. Πολύ φοβούμαι ότι αυτού του είδους η προδιαγραφόμενη λύση όχι μόνο την ανάπτυξη δεν θα φέρει, αλλά θα μας πάρει πολλά χρόνια πίσω, γιατί στην πραγματικότητα όταν έχεις μια μικρή οικονομία λιλιπούτια όπως αυτή της Κύπρου και την μοιράζεις και στα δύο, και για να επιβιώσει αυτή η οικονομία χρειάζεται μέσα στο πλαίσιο της λειτουργίας του νέου συντάγματος μία ομοσπονδιακή κυβέρνηση και δύο άλλες κυβερνήσεις, δηλαδή τρεις κυβερνήσεις με περίπου 4 βουλές και πολλαπλό σύστημα δικαστηρίων, δημοσίων υπαλλήλων κτλ. Αντιλαμβάνεστε ότι ουδέποτε θα μπορέσουμε να σηκώσουμε φορολογικά αυτόν το βάρος, και περαιτέρω η προδιαγραφόμενη λύση ουσιαστικά προτείνει ότι για τις περιουσίες, τις κατεχόμενες, για τις οποίες προειδοποιώ θα υπάρξει μαζική ανταλλαγή και μαζικές αποζημιώσεις αν ποτέ πληρωθούν, θα βαρυθούμε αυτόν το κόστος εμείς ήδη οι Κύπροι φορολογούμενοι, και στο τέλος της ημέρας αντιλαμβάνεστε ότι δεν θα μπορέσουμε να επιβιώσουμε ούτε καν οικονομικά. Θα κάνουμε δύο καθαρά ανταγωνιστικές οικονομίες, μία στο βορρά και μία στον νότο. Η του βορρά θα προσφέρει
χαμηλής ποιότητας τουριστικών προϊόν, αλλά κόστους εν πάση περιπτώσει, το οποίο όπως είναι τα πράγματα για πολλούς Ευρωπαίους παγκόσμια με τα οικονομικά προβλήματα θα είναι πιο αρεστόν, και θα προσπαθούν οι δικοί μας να ανταγωνιστούν αυτήν την οικονομία των κατεχομένων. Δυστυχώς, επαναλαμβάνω, κάναμε ακριβώς το αντίθετο από ό,τι έγινε στην Νότια Αφρική. Και το λέγω αυτό με την ευκαιρία και της τιμής που αποδόθηκε στον κύριο Γιώργο Μπίζον, Έλληνα. Ήταν την περασμένη εβδομάδα από το Πανεπιστήμιο Κύπρου, το οποίο τίμησε τον διατελέσαντα ως δικηγόρο, ένας από τους δικηγόρους και συναγωνιστές του φυλακισμένου επί 27 χρόνια στις ρατσιστικές φυλακές της Νότιας Αφρικής, Νέλσον Μαντέλα, τον Γιώργο τον Μπίζο. Και να υπενθυμίσω ότι στο βιβλίο του «Σας χαιρετώ όλους στο όνομα της ειρήνης, δημοκρατίας και ελευθερίας για όλους», με αφορμή την αποφυλάκηση του στις 11 Φεβρουαρίου του 1990, υπενθυμίζει ο ύμνης του Νέλσον Μαντέλα ότι το 1989 ο Ντε Κλάρκ είχε εισηγηθεί σαν λύση στο πρόβλημα της Νοτιού Αφρικής, όπου εκεί η μειοψηφία καταπίεζε την πλειοψηφία, την δημιουργία group rights, δηλαδή δικαιωμάτων ομάδων, ούτως ώστε να εξασφαλίσουν στο διεινικές μέσα από αυτήν την μέθοδο την κυριαρχία μέσω αυτών των group rights η Λευκή. Πρόταση την οποία απέρριψε με τα βλεγμίας ο Νέλσον Μαντέλα, και πολύ σωστά, σε αντίθεση, επαναλαμβάνω, με την Κύπρο, όπου ξεκινήσαμε με τους Τουρκοκύπριους σαν μειονότητα της τάξης του 17-18%. Αναβαθμίσαμε την μειονότητα αυτή σε κοινότητα, που είναι μία μορφή group ομάδας, όπως ήθελε να πετύχει και ο Ντε Κλάρκ στην Νότια Αφρική. Τούτον το πετύχαμε, σε εισαγωγικά το πετύχαμε, γιατί ήταν μια μεγάλη αποτυχία με το Ζηριχικό Σύνταγμα του 1960, και ασώψονται οι εμπνευστές του και αυτοί οι οποίοι το στήριξαν, ιδιαίτερα στην Ελλάδα, και είναι γνωστοί ποιοι ήταν αυτοί. Και στη συνέχεια, με το τελευταίο ανακοινωθέν του Φεβρουαρίου του 2014, αναβαθμίσαμε την κοινότητα σε συνιστώσαν πολιτεία. Αναφέρεστε στην κοινή διακήρυξη Αναστασιάδη Ερόγλου της 11ης Φεβρουαρίου 2014. Αυτή η κατρακύλα είναι πρωτοφανής στην ιστορία των εθνών, και επαναλαμβάνω, αντί να θέτουμε προς τον έξω κόσμο το ρατσιστικό αυτό χαρακτήρα της ζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας, όπως τη σκαρφίστηκαν προπολού οι Αγγλοαμερικάνοι και υιοθέτησαν οι Τούρκοι, πηγαίνουμε ακριβώς προς την αντίθετη κατεύθυνση και τη διαφημίζουμε ότι εμείς ήδη ότι είναι η μόνη σωστή λύση του Κυπριακού. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι... Θυμάστε κύριε Κληρίδη, ο προηγούμενος Αμερικανός πρέσβης εδώ στην Κύπρο, κάποια στιγμή του ήρθε και επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος ίσως, και μεθόδευσε και στάλησαν στη Νότια Αφρική οι δύο διαπραγματευτές, ήταν ο κύριος Ανδρέας Μαυρογιάννης και ο κύριος Ναμή, για να μελετήσουν τα νοτιοαφρικανικά, αλλά δεν μας είπαν τίποτε αν μελέτησαν πώς και γιατί ο Νέλσον Μαντέλα απέρριψε με τα βδελιγμίας λύση της Ζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας για την Νότια Αφρική και αντιτάχθηκε στην επιβίωση του Apartheid, του ρατσιστικού καθεστώτος, με τον τρόπο που εισηγεί το Ντε Κλάρκ. Ενώ θα έπρεπε υποκανονικά συνθήκας να έρθουν πίσω αναβαπτισμένοι και εμποτισμένοι με τις ιδέες της Νοτιού Αφρικής. Ο στόχος εκεί ήταν να δουν στην Νότια Αφρική πώς
ακριβώς μετά την λύση και την επικράτηση αυτού που στο βιβλίο του ονομάζει ο Μαντέλα «Δημοκρατία, ελευθερία και ειρήνη για όλους». Δημοκρατία όμως για όλους και ελευθερία. Κάθε άνθρωπος μία ψήφος. Κάθε άνθρωπος μία ψήφος κλπ. Αντί λοιπόν να έρθουν εμποτισμένοι αυτές τις ιδέες, ο στόχος που πήγαν εκεί ήταν να δούμε μετά τη λύση πώς έγινε η επαναπροσέγγιση. Κάτι το οποίο επιχειρείται στην Κύπρο προς αντίθετη κατεύθυνση, δηλαδή επιχειρείται η επαναπροσέγγιση πριν από τη λύση μέσα στο πλαίσιο αποδοχής, αυτός είναι και ο κύριος στόχος της επαναπροσέγγισης όπως διεξάγεται σήμερα, των αποτελεσμάτων της εισβολής και της κατοχής και της νομιμοποίησης των μέσα από την προδιαγραφόμενη λύση όπως προδιαγράφεται στο κοινό ανακοινωθέν του Φεβρουαρίου του 2014. Δυστυχώς, δηλαδή, αποδοχή καθεστώτος, δηλαδή αυτό στην ουσία η συζητούμενη λύση, το κυρίαρχο της στοιχείο είναι αυτό που μας είπατε μέχρι τώρα, η εξίσωση δηλαδή του 18% με το 82%, η λεγόμενη πολιτική ισότητα των δύο κοινοτήτων που λέγεται τώρα ισότιμο πολιτικό καθεστώς των δύο συνιστοσών πολιτιών, δύο συνιστών των κρατών, που ουσιαστικά η κυριαρχία πλέον περνά στα χέρια των Τούρκων, έτσι δεν είναι? Δεν ξέρω, νομίζω είμαι τουλάχιστον αφελής. Εγώ θυμούμαι παλαιότερα όταν βγήκε στο προσκήνιο αυτή η ιδέα της πολιτικής ισότητας, παιδάκι των Ηνωμένων Εθνών και πάλι, αλλά και των δικών μας, οι οποίοι την 1989 επί Προεδρίας Βασιλείου. Είχα μια συνομιλία μαζί με τον φίλο τον τότε έχει αποβιώσει προ αρκετών ετών Εσδεμίρος Κιούρ, και μου είπε, ξέρεις, αυτή η κουβέντα για την πολιτική ισότητα είναι μια παρεξηγημένη κουβέντα, διότι οι Τούρκοι, μου είπαν, θα ερμηνεύσουν αυτήν την πολιτική ισότητα σαν αριθμητική ισότητα και να μην έχεις καμία ψευδαίσθηση ή απάτη ότι θα ερμηνευτεί απλώς ότι πολιτική ισότητα σημαίνει το κράτος δικαίου και ότι σε έναν ενοποιημένο κράτος όλοι απολαμβάνουν ίσα πολιτικά δικαιώματα. Δεν είναι αυτή η ιδέα της πολιτικής ισότητας. Η πολιτική ισότητα σημαίνει αριθμητική ισότητα. Και να πω το δίκαιο, βέβαια εγώ συμφώνησα πάρα αυτά μαζί του, έχοντας υπόψη μου τους μακροχρόνιους στόχους της Τουρκίας και την διαχρονική τουρκική δολιότητα. Και απεδείχθη στην πράξη ότι έτσι έγινε και έτσι είναι. Το τραγικό όμως είναι ότι δεν το βλέπουν αυτοί οι οποίοι ανέλαβαν να διαχειριστούν τις τύχες μας και πηγαίνουν ακριβώς προς την αντίθετη κατεύθυνση. Δεν ξέρω πού θα οδηγηθούμε. Η κατάσταση είναι τραγική. Ο ελληνισμός έχει περιπέσει σε μια αφασία, σε μια συλλογική ιστορική αμνησία, οδηγείται προς την καταστροφή και στην τουρκοποίηση. Αυτή είναι η γνώμη μου, εκτός εάν επικρατήσουν έστω και την ιστά της σοφότερες σκέψεις. Η ομάδα που θα πάει στο Ελβετικό Θέρετρο συνοδεύουσα τον πρόεδρο Αναστασιάδη, πώς σας φαίνεται, κύριε Κληρίδη? Δεν έχει καμία σημασία για μένα η ομάδα. Σημασία έχει, το έχουμε ξαναπεί στην εκπομπή σου, ότι ήταν τεράστιο λάθος να αποδεχθεί ο πρόεδρος Αναστασιάδη στην πρόταση, την εισήγηση των Τούρκων να συζητήσει δίθεν το εδαφικό στην Αλλοδαπή. Αυτό το πράγμα δεν χρειαζόταν. Επαναλαμβάνω ότι η ιστορία απέδειξε ότι στην Αλλοδαπή οι ηγέτες μας είναι πολύ πιο ευάλωτοι. Σίγουρα αν συνοδεύεται με κάποια ομάδα είναι καλύτερα κατά την γνώμη μου, αλλά όχι με την ομάδα την οποία επέλεξαν, που είναι απλώς οι σύμβουλοι φαινομενικά στη διαπραγματευτική ομάδα, γιατί στην πραγματικότητα κάνει ό,τι θέλει ο πρόεδρος. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Καλό θα ήταν να είναι οι πολιτικοί ηγέτες εκεί, τουλάχιστον να έχουν να του δώσουν κάποια αντίσταση σε οποιασδήποτε πιέσεις εκεί θα υποστεί. Είναι τεράστιο λάθος όμως. Εν πάση περιπτώσει, επαναλαμβάνω ότι η λύση προδιαγραφόμενη είναι καταστροφική
Και στο δίλημμα μου μπαίνει, αν δεν λυθεί το Κυπριακό τώρα, τότε θα είναι πολύ χειρότερο, γιατί θα μονιμοποιηθεί η κατάσταση. Πρέπει να μπαίνει το καθαρόν και σωστόν δίλημμα, που είναι μεταξύ μιας κακής λύσης, που είναι αυτή η προδιαγραφόμενη αυτή τη στιγμή, μη λειτουργικής, με σίγουρο την κατάρρευσή της, και συνέχισης της Κυπριακής Δημοκρατίας μέχρι ότου βρούμε μια καλύτερη λύση από αυτήν η οποία έχει προδιαγραφεί. Αυτό είναι το πραγματικό δίλημμα. Το δίλημμα δεν ήταν ποτέ μεταξύ μη λύσης και λύσης. Δεν υπάρχουν λυσοφοβικοί και λυσοεραστές, κατά τη γνώμη μου. Και ούτε έπρεπε, εν πάση περιπτώσει, να υπάρχουν, ούτε να αποδίδονται αυτοί οι τίτλοι. Όλοι νομίζω θέλουν μια λύση του κυπριακού προβλήματος. Το θέμα είναι αν αυτό το οποίο προδιαγράφεται αυτή τη στιγμή είναι η λύση του κυπριακού προβλήματος. Αυτό είναι που πρέπει να απασχολήσει. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Κληρίδη. Άστε καλά, καλή σας μέρα. Ήταν ο Χρήστος ο Κληρίδης, διετέλεσε και βουλευτής κάποτε με τους Νέους Ορίζοντες, ήταν και σύμβουλος του Πρόεδρου Αναστασιάδη, διαφώνησε και παραιτήθηκε.